Σήμερα κάνουμε απόσταξη Ευγενόλης από γαρίφαλλο. Η Ευγενόλη πρέπει να είναι αρωματική ουσία που έχουν τα γαρίφαλλα. Έχουμε τα δαμέ που στάσει λίγο, κάτι συλλέξαμε. Τώρα να το δούμε, δηλαδή, αν θα αποστάξει. Σιγά σιγά. Πάντως μυρίζει πολλά ωραία. Λογικά έτσι πρέπει να γίνεται και η παραλαβή αρωματικών ουσιών από άλλα πράγματα, κάτι που με ενδιαφέρει αρκετά. Αλλά στη συνέχεια να ακολουθούν στάδια εκχύλησης για παραλαβή καθαρού προϊόντος, κάτι που δεν είναι και τόσο εύκολο. Το θέμα όμως είναι ότι ενδιαφέρον πραγματικά πολλά ωραία μυρωδικά και κρίμας που οι κάμερες δεν πιάνουν και μυρωδικές, είναι το μόνο που τις ξεχωρίζει από την πραγματική ζωή. Σιγά σιγά. Να ακολουθήσουμε εκχυλήσεις, διότι το απόσταγμα μας να έχει και νερό εδώ που πληθαίνει σιγά σιγά. Του συνάδελφου μου δίπλα δεν άρκεψε και τόσο ο βρασμός και τούτου στα σημείο κάτι έπιανε και τούτος, εντάξει. Κάπως διαφορετικές οι διατάξεις μας, αλλά δεν πειράζει, με έχει θερμόμετρο μόνο για όθη Αθήνες και μετρούμε θερμοκρασία. Πάντως είναι αρκετά ενδιαφέρουσα παραλαβή. Ελπίζω να μπορέσω να κρατήσω και λίγο για δική μου χρήση, ας πούμε. Αυτά.